πολλά προβλήματα. Ενώ στο νούμερο 4 στην εκπομπή Δίκη στον Sky, κάνει τηλεφωνική παρέμβαση ο Αχιλλέας Μπέος, ένας ακόμα άνθρωπος που έχει συμβάλει στον πολιτισμό της χώρας μέσω του αθλητισμού. Και στην ανάπτυξη του αθλητισμού. Και ισχυρίζεται ότι όλα αυτά που είπε ο Κούγιας λίγο πιο πριν, ο Αλέξης Κούγιας, είναι παραμύθια που λένε στα παιδιά για να κοιμηθούν. Έτσι ισχυρίζεται ο Αχιλλέας Μπέος. Μου θυμίζει αυτός ο διάλογος που κάνει μονόλογος, μάλλον ο κύριος Κούγιας, το παραμύθι που διαβάζει η μαμά στα παιδιά πριν πάει για ύπνο. Για να δούμε τι παραμύθια διάβαζε η μαμά του Αχιλλέα Μπέου στον Αχιλλέα Μπέο, ώστε να θεωρεί αυτά που μόλις είπε ο Κούγιας παραμύθια. Και τον πήρα μετά το βράδυ. Τότε μου είπε ότι γαμιέσαι. Τον παίρνω τηλέφωνο. Και του λέω: θέλω να σε δω. Τι μαλακή έχεις κάνει. Πάω στον Βόλο. Τον φωνάζω. Του λέω: μαζί τελειώσαμε. Τελειώσαμε γιατί σε μουνόπανο. Μου λέει ότι μου πεις. Του λέω: πρόσεχε αυτή φορά. Γιατί θα γίνει της πουτάνας. Ποιος δεν θυμάται τους γονείς του με τέτοια τρυφερά παραμύθια. Στο Τζάκι. Που ζήσαμε καλά και εμείς καλύτερα. Να μας βάζουν για ύπνο. Τι ωραίο που ήταν αυτό το τελευταίο ειδικά. Αυτές είναι ωραίες. Και χωρίς ράκο το παραμύθι ήταν πολύ ωραίο. Πολύ ωραίες αναμνήσεις. Δεν μου το είχε πει εμένα. Στην κοκκινοσκουφίτσα ακολούσα. Αλλά το ποδόσφαιρο, κυρίες και λένε ότι το ποδόσφαιρο εδώ συζητάνε δεν είναι το ελληνικό ποδόσφαιρο και δεν πάει δεν καλά. Τι λες, ξέρεις, το ελληνικό χιλόμετρο. Ποδόσφαιρο έχει μαγεία. Μαγεία, εδώ δείτε για παράδειγμα. Πού θα το δεις αυτό. Πού, σε ποια άλλη χώρα. Για τον κόσμο. Πώς δεν τα λένε τα και σε άλλους γαλαξίες. Premier League και Πριμέρα Division. Κατάκια. Και Bundesliga και Βλάχιες. Που έχουν αυτές τις κακές συνήθειες σε αυτά τα πρωταθλήματα που ανέφερε τώρα ο Χρήστος. Αυτή να είναι στη θέση του. Και ο διαιτητής πρέπει να μέχρι να τι πολλάτρε. Τι πολλάτρε. Τι πολλάτρε. Τίποτα. Είναι ο αυθορμητισμός που υπάρχει στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Για το δούμε. Πήγε στην τουαλέτα και τώρα κάποιος άλλος εκεί, βλέπετε το σημαίακι. Ο παρατηρητής πήρε το σημαίακι. Τον επόμενο πάρει. Και στα κάγκελα έρχεται. Έρχεται τώρα. Μετά από διάστημα 5 λεπτών κάτι έπαθε ο αγωνιμό βοηθός και τώρα έρχεται. Έφυγε ο επόπτης, πήγε τουαλέτα. Έχασα τη φάση, κρίμα. Πίσω από την πινακίδα. Το σημειάκι σε καταλήγω. Άνθρωπος είναι. Ενώ αν ήταν σε αυτά τα πρωταθλήματα. Όχι, δεν γίνεται. Τα κρατιόταν 90 λεπτά ο Βαρέτος. Α! Ευχάριστο, τα μάθατε τώρα τα είδω στο νούμερο 2 βέβαια. Εντάξει. Ευχαριστώ. Η αλήθεια είναι ότι τα νούμερα για την επιδότηση ενός παιδιού στην Ελλάδα δεν είναι και ιδιαίτερα σημαντικό ποσό. Και εσύ είπες. Τώρα που το βλέπω. Ασήμαντο θα έλεγα. Ασήμαντο. Θες καμιά διακοσαριά για να ρεφάρεις. Ναι, αλλά υπάρχουν ευχάριστα νέα. Δηλαδή δείτε τι γίνεται με τις επιδοτήσεις. Για πείτε. Επιδότηση ένα πρόβατο 40 ευρώ. Ναι. Επιδότηση μια γελάδα 200 ευρώ. Επιδότηση γαϊδούρα 300 ευρώ. Επιδότηση ενός παιδιού, ένα Ελληνόπουλο 40 ευρώ. Και αυτό με προϋποθέσει. Έτσι είναι ο τιμοκατάλογος, κυρίες και κύριοι. Η γαϊδούρα είναι στα 300 ευρώ. Η αγελάδα είναι στα 200 ευρώ. Ναι. Και η επιδότηση ενός παιδιού είναι στα 40. Στα 40 ευρώ. Οι πολίτεκνοι βέβαια ενημερώθηκαν για αυτή την είδηση. Ενημερώθηκαν. Και υπάρχουν εξελίξεις στη χώρα μετά από αυτή την ενημέρωση. Σύσσωμοι οι Έλληνες έσπευσαν να ανταλλάξουν τα παιδιά τους με ζώα για να επωφεληθούν των επιδοτήσεων. Είναι πολύ καλύτερα. 200 ευρώ η γελάδα είναι πραγματική ευκαιρία. Αντί να κάνω το καμπόι για να μεγαλώσω τα παιδιά μου, έγινα πραγματικός καμπόις και βγάζω και κέρδος. Μου πάει και αμερικάνικη προφορά άλλωστε. Τα παιδιά μου, ξέρεις και τα γαϊδούρια ήταν και λεφτά δεν μου άφηνε. Οπότε τα παράτησα και πήρα κανονικά γαϊδούρια. Κοίτα πόσο ήσυχα κάθονται για να τα κάνω μπάνιο. Άσε που ησυχάσαμε και από το πήγαινε έλα στο σχολείο τους. Τώρα μας πηγαινοφέρνουν αυτά που θέλουμε. Και βεγγέ με βενζίνες και τσεπώνουμε και 300 ευρώ το γαϊδούρι. Χρυσές δουλειές. Κάναμε 7 παιδιά και η γυναίκα μου είχε ξεπατωθεί. Έπαιρνα 40 επί 7, 280 ευρώ το χρόνο. Πού να τα μεγαλώσω. Πούλησα τα παιδιά και πήρα καμιά εκατοστή πρόβατα και εισπράττω 4 χιλιαρικάκια. Παίζουνε ήσυχα όλα μαζί και ένα σκυλί τα προσέχει. Ούτε παιδική σταθμή ούτε τίποτα. Τζάμπα πράγμα. Αντί να ψάχνω χρήματα για γάλα για να τα ταΐσω, αυτά μου δίνουν το γάλα του. Και την κοπριά τους την πουλάω για λείπασμα. Καθαρό κέρδος. Μόνο ένα παιδί κράτησα λόγω του γέλιου του, ακούστε. Αυτό παίρνει διπλή επιδότηση και σαν παιδί και σαν πρόβατα. Οπότε υπάρχουν λύσεις. Απλά πουλήστε τα παιδιά σας. Αυτό. Πάρτε στο εξωτερικό που εκεί έχουν άλλα νούμε. Εκεί στο εξωτερικό γιατί δίνουν περισσότερα λεφτά στα παιδιά από ότι στα ζώα. Δεν ξέρουμε. Δεν εκτιμούν την κτηνοτροφία γι' αυτό. Δεν ξέρω. Που ξέρω από δημοκρατία αυτή. Πίσω από τον κόσμο.